Για τους πρώην. Θέλω να σου δείξω ότι μου γράψα στο Facebook. Καλησπέρα. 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 Johnny Walker. Τρελάρης από Κουκούνια. Νίγος Χαμαλίνης. Άμα θέλετε μας αντάρετε στο Facebook και μας μιλάτε. Λοιπόν, όπως βλέπετε οι δυο μας μαζευτήκαμε για να τραβήξουμε ένα βιντεάκι όσον αφορά το Facebook τις μέρες μας. Και έχουμε βγάλει κάποια προβλήματα να πούμε που όσο καιρό έχουμε Facebook τα παρατηρήσαμε και θέλουμε να τα πούμε. Καταλάβατε. Θα ξεκινήσουμε με το πρώτο μας θέμα. Για μένα είναι βασικό και το αφιερώνω στη φίλη μου η Ιωάννα Αναστασιάκου. Σοβαρά παιδιά, όποιος έχει σοβαρή σχέση, από μένα δηλαδή, να διαγράψει το Facebook. Δηλαδή καταστρέφει σχέσεις ρε παιδιά. Εμένα μου λες. Ναι, έτσι που λέτε είναι τα πράγματα με το όποιος έχει σοβαρή σχέση. Άλλο εντάξει να είναι for fun ή πουτάνα η κοπέλα στα αρχίδια του τα αγόρι. Εγώ σε όσους έχουν σοβαρή σχέση θα πρότεινα να μην μπουν καθόλου Facebook, έστω να το διαγράψουνε. Μην το κάνουν επειδή το πίεσε το αγόρι ή το κορίτσι. Άμα θέλετε να με ακούσετε και δεν θέλετε να χάσετε τη σχέση σας, μακριά από το Facebook. Καταστρέφει σχέσεις. Αυτά είναι για μένα. Σειρά του μικρού από εδώ πέρα. Μικρό είναι το μάτι σου, ρε μαλάκα. Τέλος πάντων. Ας πούμε στο δεύτερο θέμα. Ας πούμε στο δεύτερο θέμα που είναι για τα fake Fake Facebook. προφίλ. Συγγνώμη, έχει χύθει ο καπνός, γι' αυτό μιλάω. Τέλος πάντων, να σας πω πώς έχει το πράγμα. Όσοι φτιάχνουν τα fake προφίλ είναι οι πιο μαλάκες. Λοιπόν, μου τυχαίνει εμένα συμβάν μια μουνάρα από φωτογραφίες του Playboy να μου μιλάει. Τέλος πάντων, το είχα καταλάβει εγώ και τη συνέπεφτα έτσι για πλάκα. Τέλος πάντων, μιλήσαμε και μου είπε ότι ήταν fake και μου έδωσε το κανονικό προφίλ της. Και μου βγαίνει ένα τραβέλι. Μα ένα τραβέλι μόλις την είδα, το έσβησα το δικό μου το Facebook, το απενεργοποίησα για 10 μέρες. Τι αποκαλύψεις του Ιωάννη που λέει κατά Ευαγγέλιο. Δικέ μου. Εδώ, αποκαλύψεις του Ιωσήφ. Καταλάβατε. Δηλαδή, θέλω να παρεμβάλλω λίγο. Ότι όσες φοβάστε να δείξετε τον πραγματικό σας εαυτό, μην το δείχνετε καθόλου. Ή κάντε το άλλο. Δείξτε τον και στα αρχίδια σας. Σε όποιον αρέσετε. Αυτοί είστε και σε όποιον αρέσετε. Αυτοί είστε και σε όποιον αρέσετε. Δεν Μην μετράει φοβάστε να εξωτερική. δείξετε Δεν τον μετράει, αληθινό βασικά, εαυτό. κάτσε λίγο να σκόψω. Λοιπόν, δεν μετράει εξωτερική ομορφιά, μετράει πάντα η εσωτερική. Το καταλάβατε αυτό. Μην μου Καρδιά. βγάζετε έξω βυζιά, κόλους, ό,τι να είναι. Το Νομίζω όλα μηνύσα αυτά, σε λίγο. όλα αυτά fake, Νομίζω fake. πως ναι. έτσι αποκτήσετε φίλους. Τι φίλους, Μαλακίες. βλέπεις την κάθε ξέπαρτη πουτάνα με 5.000 φίλους να βγάζει έξω κόλλο και βυζί για να έχει like. Μπαίνω μέσα σε μια μαλακισμένη φορά 4.000 Τους ξέρετε όλους like. αυτούς, τους ξέρετε όχι. Ποιοι αξίζουν. Μαλακίες. Ναι. Άλλο ένα τρίτο θέμα. Έχει σχέση με θέμα γνωριμίας. Ναι, έχω γνωρίσει φίλους, φίλες, κοπέλες και μου τύχε μια περίπτωση. Μια κοπέλα, εφόσον είχαμε γνωριστεί, είχαμε βρεθεί, με ρωτάει τι μου βρίσκεις. Σου λέω το και το. Είπα το λόγο μου ρε παιδί μου και γυρνάω και τη ρωτάω σε τι μου βρίσκεις. Σαν περίεργο παιδί που είμαι κι εγώ, γιατί να μην ρωτήσω, γιατί όχι. Είναι και μου κάνει η μυρωδιά μου. Τι ήταν χωράει αυτό τώρα. Ναι, τι είναι αυτό ρε παιδιά δηλαδή. Μυρωδιά σου τι είναι. Παιδιά, εμείς αυτό θέλει το βιντεάκι θα το ανεβάσουμε στο Εντάξει, YouTube. εμείς εδώ τα παιδιά νομίζουν ότι θέμα γυφτιάς. Όχι, δεν είναι σε θέμα γυφτιάς. Εμένα μου φάνηκε λες και είμαι κανένα σκύλος και έρχεται κανένα άλλο κουτάβι να μυρίζει τον κόλο μου όπως συνήθως κάνουν τα σκυλιά. Τα για να αρσενικά. τα αρσενικά. Για να τις γαμίσουν τις Ναι. τι. Είμαι που κάνω. Κάθε φορά έκανα λουρί, έχω τρίχες. Που έρχεται να μυρίζει κανένα σκυλί τον κόλο μου. Το φωνάζουν Αζόρ. Όχι. Ε, Γιάννη το λένε. Άνθρωπος είμαι, Johnny Walker με λένε. Τι μαλακές μου λέτε εσείς τώρα. Τι μαλακίες λένε τώρα οι Μυρωδιές και όλα παιδιά. αυτά. Εντάξει, να πεις, είσαι ωραίο παιδί, φέρεσαι καλά.
Τώρα τ' άλλο. Μα Αλλά η δεν μυρωδιά. Εντάξει, ούτε ρώτησα άμα είναι θέμα κολόνιας. Ρώτησα, ρε παιδί μου. Αλλά η μυρωδιά σου μιλε σαν άνθρωπος. Μυρίζεις ωραία. Εντάξει. Είναι η άβρα που λέμε. Ναι. Καλά. Το έχεις ακούσει, από τους Ιαπωνέζους. Μάλλον θα με συμπάρξει η κοπέλα, γι' αυτό θα μου λέει είναι ωραία η μυρωδιά μου. Θα μίλησε στον κόλλο μου και σου λέει εντάξει, το συμπαθώ. Τι να πει τώρα. Τέταρτο θέμα. Λοιπόν, όσο είναι για τα παιδάκια, τα μικρά, τα 12χρονα που μου φτιάχνουν Facebook. Ναι, φιλαράκι! Πίνεις κανένα τσιγάρο? Όχι ρε, εγώ. Τι μαλακίες μου λες τώρα ρε μαλάκα. Που βγαίνει το κάθε 12χρονο και ανεβάζει φωτογραφίες μέχρι στον κόλλο για να έχει φίλους. Βολέψουμε το γαλατάκι σου και τα Pokemon, αγόρι μου. Βγαίνει, ρωτάω μια άλλη, το έχει κάνει και μου λέει ναι, από τα 11 μου. Τι μαλακίες μου λες τώρα. Να την πάω να σημεί, κοπελιά, μήπως θες να σε πάμε και στο συγκρού. Θα οικονομήσεις τουλάχιστον. 11 χρονών βγάζει ακόμα τα δοντάκια σου. Τι μου τσαμπουνάς τώρα. Τα έχει κάνει κιόλας, έχει κάνει στην παρθενιά σου. Μαλακισμένο. Συγγνώμη που βρίζω παιδιά, αλλά έτσι είναι η αλήθεια. Και άμα δεν συμφωνείτε μαζί μου, τα σχόλιά σας από κάτω. Εντάξει, εντάξει. Τι είναι αλήθεια. Σε ποιο θέμα είμαστε τώρα? Βρες τώρα ένα θέμα πάλι που σε προβληματίζει. Λοιπόν, έχω άλλο ένα θέμα. Ρε παιδιά, δεν μπορώ να καταλάβω. Δηλαδή, πριν φτιαχτεί το Facebook, εντάξει, υπήρξε το high five, αλλά δεν θυμάμαι πολύ ιδιαίτερη ασχόλια με το high five. Εντάξει, ήταν και μπουρδέλο η ομιλία, το να μιλήσει με έναν, περίμενε. Twitter, Skipper, όλα αυτά ρε μαλάκα. Σχετικά ήταν δύσκολα και το Facebook ήταν δηλαδή μια εύκολη λύση για μας τα παιδιά. Ρε παιδιά, ξεκολλήστε λιγάκι από το Facebook, έχουμε και πραγματική ζωή. Ναι, να καθόμαστε στο Facebook, να πούμε τη μαλακία μας, αλλά ξέρετε υπάρχει και το έξω, να βγούμε να περάσουμε καλά. Και Το έχουν ξεχάσει το έξω. Ναι, Όλο το 24ωρο μέσα είναι. Και παιδιά, ξεκολλήστε. Δεν κάνει καλό βασικά. Δεν κάνει καλό. Και κάτι άλλο. Μην γράφετε το τι κάνατε σήμερα, το τι κάνατε με τον άντρα σας, το Τι που ρε είστε. μαλάκα. Γιατί δεν τα κρατάτε για σας. Σε λίγο θα γράφουνε γαμιέμαι, στείλτε πιο μετά. Ή Ναι. κάθομαι στα 4, κάντε like και κόμμα αν έχετε καμιά διαφορετική στάση. Να πείτε γιατί είναι ξενέρωτος άλλος και δεν βοηθάει την κατάσταση. Καταλάβατε. Ρε μαλακίες παιδιά, μου. κρατήστε τις αναμνήσεις, ό,τι περνάτε σε καθημερινή βάση της ζωής σας για σας. Να πείτε τη μαλακία σας, το αστείο σας, να ανεβάσετε τις φωτογραφίες σας, δεν έχω κάποιο θέμα, αλλά ρε παιδιά, τις προσωπικές καταστάσεις τις κρατάμε για μας, για το εγώ μας. Δηλαδή, άμα πήγα σήμερα για καφέ με τον Ιωσήφ, περάσαμε καλά, γελάσαμε και τον. Δεν είναι ανάγκη να γράψω να το γράψω στο Facebook. Θα το κρατήσω για μένα και τον Ιωσήφ, θα πούμε περάσαμε καλά. Και με τον Νίκο και οποιοδήποτε. Είναι σοβαρό πρόβλημα αυτό. Παιδιά, μακριά από το Facebook. Ζήστε και λιγάκι πραγματικά. Το άλλο βρε μαλάκα που πάνε όλες και στο πικνίκ και κάνουν την φωτογραφία τους και καλά fail. Τι μαλάκες μου λέτε Παιδιά, τώρα. είσαι για τα μπάζα εκεί. Καλύτερα να δείξεις κανονικά πως ποια είσαι παρά μου κάνεις στο πικνίκ μαλάκες και τέτοια. Κατάλαβες. Αυτή είναι η ζωή. Αυτή είσαι και σε διαρρέσεις. Ακούστε εδώ φάση. Δηλαδή δεν παίζετε ρε παιδιά. Να μπω Facebook, να δω μια κοπέλα, πένα παιδιά σου λέω, έλεγες Παναγιά μου, τι είσαι εσύ, σε προσκυνάω. Μιλήσαμε όταν βρεθήκαμε παιδιά. Φανταστείτε πόσα σπυράκια. Έχασα το μέτρημα στα σπυράκια. Εδώ πέρα κολλάει αυτό που λες. Σε είδα στο Facebook και σε είδα, κάβλωσε το router. σε είδα στο Facebook και κάβλωσε το router και από κοντά σπάσε το κομπιούτερ. Τι μαλακές μου λες τώρα ρε. Άκυρη. Μπέζο. Κοπελιά είσαι για τα μπάζα. Μακριά. Καλύτερα έτσι, το ξαναλέω. Τέλος πάντων. Έχεις, Ναι, συγγνώμη κιόλα, Ναι, ρε, μήνα. έχεις τόσα like και κανένας δεν σε έχει δει. Δηλαδή, πού να είχε το Facebook dislike. Παναγιά μου, θα γινόταν το αντίθετο. Όλα τα like θα πηγαίνανε σε dislike. Κοπελιά, διέγραψέ το. Δεν πας πουθενά. Είσαι για πέταμα. Θάνατος είσαι. Θάνατος. Θέλω να πιάσω και ένα άλλο τώρα. Ρε παιδάκια μου, έχετε 3.000 φίλους. Αυτούς τους 3.000 τους ξέρετε όλους. Εγώ σας λέω, άντε από αυτούς που ξέρετε να ξέρετε τους 500. Άντε τους 1.000. Οι άλλοι 2.000 τι είναι. Ξενέρωτη. Για την πλάκα σου. Τι μαλακές μου κάνετε τώρα. Μου κάνετε, πώς το λένε, μου κάνετε αιτήματα φιλίας έτσι για την πλάκα σας, σας κάνουν αυτοί. Τι μαλακές είναι Ναι, αυτά. σε ξέρω. Όχι.
Τότε γιατί μου στέλνεις? Έχουμε κοινούς φίλους. Ναι, Ποιος είναι ο κοινός μας φίλος? ο Νίκος. Ο Νίκος. Σας ξέρω. Μαλακής είναι. Τι μαλακές μου λες. Άμα δεν με ξέρεις, Μην με κάνεις ad. συμφωνώ. Και τέλειωσε η ιστορία. Και αυτό πηγαίνει πιο πολύ στα κορίτσια. Ναι. Γιατί βλέπεις τους φίλους 4.000, 5.000 φίλου. Φτιάξει και τέταρτο προφίλ να έχεις εκεί πέρα. Βασικά όλο τον ιστότοπο του Facebook θα έχεις σε λίγο. Εναλλακτικό. Τι μαλακές μου λέτε ρε παιδιά. Με στεναχωρείς. Κάτι τέτοια λέω και ξενερώνω ρε μαλάκα. Τώρα πάμε λίγο προς τα αγόρια. Τι να πω, εντάξει. Να σου πω κάτι, παιδιά. Με το σώμα? Αρκετά κράξαμε τις κοπέλες. Αρκετά κράξαμε τις κοπέλες. Σωστό, Πρέπει να κοιτάμε και λίγο τα δικά μας χάλια. Ναι, στα γουρούνια. Υπάρχουν κάποια αγόρια το παίζουν bodybuilder. Γαμάω, τάω και δεν συμμαζεύομαι. Σιγά αγόρι μου, ανατρίχιασα. Πρόσεχε μην ξεφουσκώσεις. Πρόσεχε μην Το βλέπεις, ξεφουσκώσεις. σφίγγεται. Σφιγγείτε ρε. Σφίγγεται. Σιγά αγόρι μου, μη κλάσεις κιόλας. Σιγά αγόρι μου, μη σφλάξεις. Τι μου λες τώρα. Ελάρωσε. Μαλάκα, όλοι αυτοί που έχουν το σώμα πρωτεΐνες παίρνουν. Άντε να έχω δει 5-6 παιδιά να βγάλω και τα 10χρονα που βγάζουν φωτογραφία με το τσιγάρο. Και με το μποξεράκι. Και ο τσιγάρο. Και δεν να μ' αγγίξεις αγόρι μου το πουλί σου, όσο είναι το τσιγάρο μου είναι και το πουλάκι σου. Άντε και καμπλωμένο να είναι ένα εκατοστάρι τσιγάρο. Ρε, τι μαλάκα, το έχουν δει για μαγιά. Ναι, ρε παιδιά, και εγώ. Κάτσε δες τα Pokémon σου όπως είπα και πριν και πιες το γαλατάκι σου, μη πετσώσει. Και πήγαινε νωρίς σπίτι σου γιατί η μαμάκα θα αρχίσει να φωνάζει και δεν σε βλέπω καλά. Θα σε βλέπω τιμωρία και θα σε παίρνει φίλος και να λέει είμαι τιμωρία, δεν μπορώ να βγω σήμερα, συγγνώμη. Τι μαλακές μου λέτε τώρα. Τι μαλακές. Λίγο έλεο ρε παιδιά, λίγο σεβασμός. Όχι σε εμάς, στους μεγαλύτερους. Μου βγαίνετε έξω στην παραλία. Ναι, το παίζουνε και μαγιά! Ναι. Τα 11χρονα στους 18χρονους, στους 15χρονους και τους βάζεις μια φάπα και τρέχουνε. Κλαίνε! Μαμά με χτύπησε ο Γιάννης! Τι μαλακές μου λέτε. Στο Facebook μου το παίζεις! Ναι, Καμιάς και από κοντά μου είσαι αγόρι μου. Φου και έφυγε. Πέταξε. Ρε, από το Facebook όλοι το παίζουνε γαμάω, τάω. Έλα μου τα πεις face to face εμένα. Όπως λέει και ο Τους. Σωστό. φίλε. Τούσεις. Για πάντα. Ντε. Τέλος πάντων, αυτό ήταν το βιντεάκι. Ξεχάσαμε τίποτα άλλο. Φυσικά το βιντεάκι είναι αφιερωμένο στο φίλο μου τον Καβαλάρη Μανεκέν. Φίλε μου να είσαι καλά τσιλάρης, αγαπάμε το τσίπουρο μην ξεχνάμε. Και στον Ντίνο τον Λουκά, από καημένο το παιδί μας έβγαλε solo πριν κάτι μέρες. Και δυστυχώς φιλαράκι δεν φαινόσουνα καλά. Έπρεπε να Αν έχεις λίγο και- flash. Ναι, έπρεπε να έχεις λίγο flash, να έχεις κάτι, ένα καλύτερο αξιοπρεπές κινητό και... Μην την πέφτεις στα ηλεκτρονικά, αγόρι μου. Ξεκόλλα. Αν θέλετε άλλα βίντεο, Σ' αγαπάω όμως, να το ξέρεις. σχολιάστε από κάτω άμα θέλετε και άλλα βίντεο, να σας εξηγήσω περισσότερα. Τέλος πάντων. Κράζουμε γιατί μπορούμε. Να το Ναι, ξέρετε. μην το πάρετε. Φίλοι σας που θέλετε να κράξουμε. Πολύ εύκολο. Βασικά, παιδιά, μην το πάρετε στα σοβαρά. Λέμε τις αλήθειες. Και άμα δεν μας πιστεύετε, είπα να γράψετε από κάτω τα σχόλιά σας, εντάξει. Και ό,τι σχόλια έχετε, θα Κάνα το σας λύσουμε μια βιντεάκι, απορία. τα σχόλιά σας, τα dislike σας, τα like σας. Στο Facebook μας βρίσκεται, μας αντάρετε. Άμα Μας θέλετε μας βρίζετε. κράζετε, δεν μας ενδιαφέρει. Ό,τι θέλετε. Εμείς τα προβλήματά μας είπαμε. Αυτά είναι. Αυτά είναι τα Αυτά προβλήματά είναι. μας. Σας καληνυχτίζουμε. Χαίρετε. See you later.